Η Mercedes-Benz μόλις αναστάτωσε τη βιομηχανία με 5 αυτοκίνητα που στοχεύουν σε εντελώς διαφορετικές κατηγορίες, αλλά με την ίδια πρόθεση: να αποδείξει ότι η πολυτέλεια, η ηλεκτρική ισχύς, οι ακραίες επιδόσεις και η έξυπνη τεχνολογία μπορούν να συνυπάρχουν υπό την ίδια μάρκα. Η αγορά του 2027 έχει ήδη έναν κορυφαίο ανταγωνιστή. Η Mercedes-Benz S-Class κατήχε πάντα μια ξεχωριστή θέση στην αυτοκινητοβιομηχανία. Δεν ήταν απλώς το πιο πολυτελές σεντάν της μάρκας, ούτε ήταν ένα μοντέλο που προοριζόταν για στελέχη, αρχηγούς κρατών και αγοραστές με υψηλή καθαρή αξία. Πάνω απ' όλα, ήταν ένα κινούμενο εργαστήριο. Για γενιές, η Mercedes χρησιμοποιούσε αυτό το αυτοκίνητο για να δοκιμάσει ιδέες που χρόνια αργότερα θα εμφανίζονταν σε πολύ πιο προσιτά οχήματα. Γι' αυτό κάθε ενημέρωση της S-Class αναλύεται με τόσο μεγάλο έλεγχο. Όταν η Mercedes τροποποιεί αυτό το μοντέλο, σπάνια πρόκειται μόνο για σχεδιασμό. Η αλλαγή συνήθως σηματοδοτεί την κατεύθυνση που θα ακολουθήσει η υπόλοιπη γκάμα. Στον κύκλο του 2027, η S-Class έρχεται με έναν ριζικό επανασχεδιασμό που στοχεύει στην ενίσχυση της θέσης της σε μια δύσκολη εποχή για τα παραδοσιακά πολυτελή σεντάν. Η πρώτη επίδραση γίνεται αισθητή στο εξωτερικό. Το μπροστινό μέρος υιοθετεί μια πιο δυναμική παρουσία, με μια πιο εμφανή μάσκα, επανασχεδιασμένους προβολείς και στοιχεία φωτισμού που ενσωματώνουν το αστέρι της Mercedes ως οπτική υπογραφή. Σε μια αγορά όπου πολλά ηλεκτρικά και πολυτελή αυτοκίνητα αρχίζουν να μοιάζουν πολύ μεταξύ τους, η Mercedes χρησιμοποιεί το δικό της έμβλημα ως μέρος της τεχνολογικής γλώσσας του οχήματος. Το αστέρι δεν είναι πλέον απλώς ένα σύμβολο στην κουκούλα. Γίνεται μια ορατή ταυτότητα, ακόμα και τη νύχτα. Η λεπτομέρεια μπορεί να φαίνεται ασήμαντη, αλλά στην πολυτελή κατηγορία η αντίληψη έχει την ίδια σημασία με τη μηχανική. Μια S-Class δεν ανταγωνίζεται μόνο σε αριθμούς υποδύναμης ή μέγεθος οθόνης. Ανταγωνίζεται στην παρουσία, το κύρος και την αίσθηση ότι βρίσκεσαι μέσα σε ένα αντικείμενο κατασκευασμένο, με προσοχή στη λεπτομέρεια άνω του μέσου όρου. Γι' αυτό η εξατομίκευση βρίσκεται στο επίκεντρο. Η μάρκα επεκτείνει τις δυνατότητες για χρώματα, φινιρίσματα και εσωτερικές διαμορφώσεις σε ένα επίπεδο που φέρνει την S-Class πιο κοντά σε περιοχές που προηγουμένως φαινόταν αποκλειστικές για κατασκευαστές όπως η Bentley, η Rolls-Royce ή η Maybach. Αυτή η κίνηση είναι σημαντική επειδή εκδημοκρατίζει εν μέρη μια πολύ ακριβή ιδέα, το σχεδόν custom-made αυτοκίνητο. Η Mercedes δεν μετατρέπει την S-Class σε ένα αυστηρά χειροποίητο προϊόν, αλλά δημιουργεί την αίσθηση ότι καμία μονάδα δεν μπορεί να είναι πολύ διαφορετική μεταξύ της. Πιο ποικίλα εξωτερικά χρώματα, εσωτερικοί συνδυασμοί δέρματος, ξύλου, διακοσμητικών, ατμοσφαιρικού φωτισμού και τεχνολογικές λεπτομέρειες επιτρέπουν στον αγοραστή να αντιληφθεί το όχημα ως ένα πιο προσωπικό κομμάτι. Η πιο συμβολική αλλαγή εμφανίζεται στο εσωτερικό. Η καμπίνα υιοθετεί μια πιο προηγμένη ερμηνεία της ιδέας της πλήρους οθόνης, με μια ψηφιακή επιφάνεια που ενώνει τον πίνακα οργάνων, το κεντρικό σύστημα και την περιοχή επιβατών σε μια απρόσκοπτη οπτική εμπειρία. Η Mercedes είχε ήδη εξερευνήσει αυτήν την ιδέα με την Hyperscreen σε άλλα μοντέλα, αλλά η S-Class την ενσωματώνει με διαφορετική πρόθεση. Εδώ, η οθόνη δεν θα πρέπει να δίνει μια φουτουριστική αίσθηση μέσω της υπερβολής, αλλά μάλλον μιας πολυτέλειας μέσω της ενσωμάτωσης. Η διαφορά έγκυται στον τρόπο με τον οποίο η τεχνολογία συνδυάζεται με τα υλικά. Ξύλο, δέρμα, μεταλλικές επιφάνειες, φωτισμός και ψηφιακά γραφικά πρέπει να συνυπάρχουν χωρίς το αυτοκίνητο να μοιάζει με arcade βιντεοπαιχνιδιών. Αυτή η ισορροπία είναι δύσκολο να επιτευχθεί. Πολλές premium μάρκες έχουν πέσει στην παγίδα των εσωτερικών χώρων που κυριαρχούνται από τεράστιες οθόνες, αλλά χωρίς ζεστασιά. Η Mercedes προσπαθεί να διατηρήσει την κλασική εικόνα του μεγάλου executive sedan, ενώ παράλληλα την αναβαθμίζει με μια πολύ πιο σύνθετη ψηφιακή αρχιτεκτονική. Το πραγματικό άλμα προς τα εμπρός, ωστόσο, έγκυται στο λογισμικό. OS, το δικό της λειτουργικό σύστημα, ως κεντρικό στοιχείο των επερχόμενων μοντέλων της. Αυτό αλλάζει τη σχέση μεταξύ αυτοκινήτου και χρήστη, επειδή το όχημα πάβει να είναι απλώς μια μηχανή με ηλεκτρονικές λειτουργίες
και γίνεται μια πλατφόρμα υπολογιστών σε τροχούς. Η πλοήγηση, τα συστήματα υποβοήθησης οδηγού, η ψυχαγωγία, ο κλιματισμός, οι απομακρυσμένες ενημερώσεις, η διαχείριση ενέργειας και οι λειτουργίες τεχνητής νοημοσύνης αρχίζουν να βασίζονται σε ένα ενιαίο, κοινόχρηστο σύστημα ελέγχου. Για την S-Class, αυτό έχει τεράστια στρατηγική αξία. Η BMW, Audi, Tesla, Porsche και οι Κινέζοι κατασκευαστές πολυτελών οχημάτων κάνουν σημαντικά βήματα στην ανάπτυξη λογισμικού. Η βιομηχανία έχει κατανοήσει ότι το μέλλον δεν ορίζεται αποκλειστικά από κινητήρες, μπαταρίες ή αναρτήσεις. Ορίζεται επίσης από την ταχύτητα με την οποία ένα αυτοκίνητο μαθαίνει, ενημερώνεται, ερμηνεύει εντολές, διαχειρίζεται διαδρομές και προσαρμόζει τη συμπεριφορά του. Η Mercedes θέλει η S-Class να είναι για άλλη μια φορά η βιτρίνα όπου αποκαλύπτεται για πρώτη φορά αυτό το μέλλον. Το πίσω κάθισμα διατηρεί έναν θεμελιώδη ρόλο. Αν και η αγορά έχει αλλάξει, η S-Class παραμένει ένα αυτοκίνητο σχεδιασμένο τόσο για τον οδηγό όσο και για τους πίσω επιβάτες. Οι οθόνες επιβατών, τα καθίσματα με δυνατότητα μασάζ, ο προηγμένος κλιματισμός, η ηχομόνωση, τα υλικά υψηλής ποιότητας και τα συστήματα ψυχαγωγίας ενισχύουν τη διπλή του προσωπικότητα. Είναι ένα αυτοκίνητο για οδήγηση στον αυτοκινητόδρομο με απόλυτη ηρεμία, αλλά και για μεταφορά με το υψηλότερο δυνατό επίπεδο άνεσης. Για χρόνια, η Maybach ενσάρκωσε μια πολύ σαφή εικόνα. Μεγάλες πόρτες, ένα γενναιόδωρο μεταξώνιο, απόλυτη σιωπή και το πίσω κάθισμα ως το κέντρο του σύμπαντος. Ήταν μια μάρκα για όσους δεν χρειάζονταν να οδηγήσουν. Η πολυτέλεια μετρήθηκε με τον χώρο, την ιδιωτικότητα, τα υλικά υψηλής ποιότητας και την ικανότητα απομόνωσης από τον έξω κόσμο. Γι' αυτό η Mercedes Maybach SL 680 Monogram Series είναι τόσο απροσδόκητη. Αυτό το μοντέλο αλλάζει την παραδοσιακή λογική της Maybach. Αντί να τοποθετεί τον πιο σημαντικό επιβάτη στο πίσω κάθισμα, εξαλείφει αυτήν την περιοχή από το κύριο επίκεντρο. Η SL 680 Monogram Series είναι ένα διθέσιο roadster. Διαθέτει κάμπριο οροφή, σπορ αναλογίες και μια οδηγοκεντρική εμπειρία. Αυτή η λεπτομέρεια αλλάζει μια ολόκληρη παράδοση. Η Maybach πάβει να είναι απλώς μια μάρκα που οδηγείται και γίνεται επίσης μια μάρκα που οδηγείται. Η βάση προέρχεται από τη Mercedes-AMG SL, ένα κάμπριο Grand Tourer υψηλών επιδόσεων. Αλλά η ερμηνεία της Maybach τροποποιεί τον χαρακτήρα του αυτοκινήτου. Εδώ, η ισχύς δεν είναι το μόνο σημείο πώλησης. Στόχος είναι η δημιουργία ενός εξαιρετικά πολυτελούς κάμπριο, με πιο αποκλειστική οπτική παρουσία και ένα πολύ πιο σχολαστικά κατασκευασμένο εσωτερικό. Το αποτέλεσμα καλύπτει ένα πολύ συγκεκριμένο τμήμα της αγοράς, ένα υπερπολιτελές roadster με σπορ εμφάνιση, χωρίς όμως να θυσιάζει την τελετουργική άνεση που χαρακτηρίζει τη Maybach. Ο εξωτερικός σχεδιασμός επικοινωνεί αυτή την πρόθεση από την πρώτη ματιά. Η κάθετη μάσκα, οι λεπτομέρειες χρωμίου, τα συγκεκριμένα εμβλήματα και οι δίχρωμοι συνδυασμοί χρωμάτων ενισχύουν τη σύνδεση με το σύμπαν της Maybach. Το καπό μπορεί να διαθέτει ένα επαναλαμβανόμενο μοτίβο με το έμβλημα της μάρκας, μια εντυπωσιακή οπτική επιλογή που μετατρέπει το αμάξωμα σε ένα είδος χαρακτηριστικού αντικειμένου. Είναι μια ρυψοκίνδυνη προσέγγιση, καθώς μπορεί να φαίνεται υπερβολική, αλλά σε αυτήν την κατηγορία η ελεγχόμενη υπερβολή είναι μέρος της γοητείας. Το εσωτερικό προχωρά αυτή την ιδέα ακόμη παραπέρα. Δέρμα υψηλής ποιότητας, αποκλειστικά φινιρίσματα, ειδικές ραφές, εμβλήματα κατανεμημένα σε όλη την καμπίνα και μια πιο χειροποίητη ατμόσφαιρα διαφοροποιούν το μοντέλο από μια συμβατική SL. Η καμπίνα επιδιώκει να μεταφέρει την αίσθηση ενός προσωπικού πολυτελούς αντικειμένου πιο κοντά σε ένα κομμάτι μόδας υψηλής ποιότητας παρά σε ένα παραδοσιακό σπορ αυτοκίνητο. Η Mercedes κατανοεί ότι ο αγοραστής Maybach δεν θέλει απλώς επιδόσεις. Θέλει σπανιότητα, αναγνώριση και μια εμπειρία που δεν μπορεί να συγχέεται με αυτήν ενός συνηθισμένου οχήματος. Αυτή η μετατόπιση της εστίασης είναι σχετική επειδή η αυτοκινητιστική πολυτέλεια εξελίσσεται. Για πολύ καιρό, οι πιο αποκλειστικές μάρκες συνδέονταν με την ιδέα της μεταφοράς. Η Rolls-Royce έχτισε μεγάλο μέρος του κύρους της σε αυτή τη φιλοσοφία.
Η Bentley συνδύαζε την πολυτέλεια με την οδηγική απόλαυση, διατηρώντας όμως μια κλασική αίσθηση Grand Tourer. Η Maybach, από την άλλη πλευρά, φαινόταν το απόλυτο σύμβολο του πίσω επιβάτη. Με την SL680, η Mercedes ανοίγει μια άλλη πόρτα. Η πολυτέλεια μπορεί επίσης να είναι μια προσωπική, ανοιχτή, διθέσια εμπειρία. Αυτή η κίνηση στοχεύει στην προσέλκυση ενός διαφορετικού είδους αγοραστή. Όχι απαραίτητα κάποιον που αντικαθιστά μια λιμουζίνα, αλλά κάποιον που ήδη κατέχει πολλά αυτοκίνητα και θέλει ένα ειδικό όχημα για συγκεκριμένες περιστάσεις. Μια Maybach SL δεν αγοράζεται για πρακτικότητα. Αγοράζεται για την παρουσία, την αποκλειστικότητα και την αίσθηση ότι οδηγείς κάτι που σχεδόν κανείς άλλος δεν θα έχει. Υπό αυτή την έννοια, το μοντέλο λειτουργεί ως δήλωση στυλ. Θέτει επίσης ένα άβολο ερώτημα για τους αντιπάλους της. Η Rolls-Royce διαθέτει πολυτελή κάμπριο, αλλά η προσέγγιση τους είναι περισσότερο μεγαλοπρεπής παρά σπορ. Η Bentley προσφέρει ισχυρά και εκλεπτισμένα κάμπριο, αν και με μια πιο κλασική προσωπικότητα. Η Mercedes Maybach προσπαθεί να τοποθετηθεί στη μέση. Ένα μοντέρνο, οπτικά εντυπωσιακό roadster με εξαιρετική πολυτέλεια και άμεση σύνδεση με την AMG. Αυτό το μείγμα δημιουργεί έναν χώρο όπου ο ανταγωνισμός δεν έχει την ίδια απάντηση. Ο κινητήρας V8 με διπλό τούρμπο ενισχύει αυτή τη διτότητα. Δεν είναι ένα αυτοκίνητο σχεδιασμένο για να σπάει απόλυτα ρεκόρ επιτάχυνσης, αλλά μάλλον ένα μηχάνημα με άφθονη ισχύ, ομαλή απόδοση και αρκετό χαρακτήρα για να ανταποκριθεί στην σπορ υπόσχεσή του. Σε μια Maybach, η ισχύς θα πρέπει να είναι άμεσα διαθέσιμη, ποτέ απελπιστική. Το αυτοκίνητο θα πρέπει να επιταχύνει με αυτοπεποίθηση, χωρίς όμως να χάσει την ψυχραιμία του. Αυτή είναι η διαφορά μεταξύ ενός καθαρού σπορ αυτοκινήτου και ενός πολυτελούς Grand Tourer. Η κάμπριο οροφή προσθέτει ένα ακόμη συναισθηματικό στοιχείο. Ένα κλειστό Maybach απομονώνει. Ένα κάμπριο Maybach αποκαλύπτει. Επιτρέπει να φανεί η πολυτέλεια, ο ήχος του κινητήρα να είναι παρόν και η οδηγική εμπειρία να είναι πιο αισθητηριακή. Είναι σχεδόν το αντίθετο από την παραδοσιακή φιλοσοφία της μάρκας, αλλά ακριβώς εκεί έγκυται η γοητεία της. Η Mercedes δεν καταστρέφει την ταυτότητα της Maybach. Την επεκτείνει σε νέα εδάφη. Η ηλεκτρική Mercedes GLC αντιπροσωπεύει μία από τις πιο σημαντικές κινήσεις της μάρκας για τον κύκλο του 2027, επειδή δεν στοχεύει σε μία μικρή αγορά ή σε αγοραστές ακραίων πολυτελών αυτοκινήτων. Στοχεύει στην καρδιά της παγκόσμιας αγοράς premium. Τα μεσαίου μεγέθους πολυτελή SUV είναι σήμερα μία από τις πιο ανταγωνιστικές κατηγορίες στον κλάδο. Ανταγωνίζονται οικογένειες με υψηλό καθαρό εισόδημα, επαγγελματίες με γνώμονα την τεχνολογία, πελάτες που θέλουν καθημερινή άνεση και οδηγούς που περιμένουν ένα δύσκολο μείγμα αυτονομίας, ισχύος, χώρου, σχεδιασμού, ασφάλειας και κύρους. Η Mercedes κατάλαβε ότι η ηλεκτρική αντικατάσταση της GLC δεν θα μπορούσε απλώς να είναι μια έκδοση με μπαταρία ενός υπάρχοντος SUV. Έπρεπε να γίνει ένα προϊόν ικανό να ανταγωνιστεί άμεσα την ηλεκτρική Porsche Macan, το Audi Q6 e-tron, το BMW Neue Klasse SUV και όλους τους νέους Κινέζους ανταγωνιστές που πιέζουν σκληρά με επιθετικές τιμές και προηγμένη τεχνολογία. Η απάντηση ήταν μια ηλεκτρική GLC, σχεδιασμένη να μεταφέρει την ιδέα μιας εντελώς νέας γενιάς, όχι μιας βιαστικά προσαρμοσμένης έκδοσης. Το πρώτο βασικό σημείο είναι η αυτονομία. Η Mercedes υπόσχεται πολύ υψηλά νούμερα για την κατηγορία της, με εκδόσεις ικανές να ξεπεράσουν τα 700 χιλιόμετρα στον κύκλο WLTP. Αυτό το νούμερο έχει τεράστια εμπορική αξία, επειδή η αυτονομία παραμένει ένας από τους πιο σημαντικούς παράγοντες στην απόφαση αγοράς ενός ηλεκτρικού αυτοκινήτου. Παρόλο που τα δίκτυα φόρτισης επεκτείνονται και οι μπαταρίες βελτιώνονται, πολλοί αγοραστές εξακολουθούν να συγκρίνουν τα ηλεκτρικά μοντέλα με το ίδιο θεμελιώδες ερώτημα: πόσο μακριά μπορούν να διανύσουν πριν χρειαστεί να σταματήσουν. Από αυτή την άποψη, η ηλεκτρική GLC προσπαθεί να τοποθετηθεί πάνω από τους άμεσους ανταγωνιστές της. Η Porsche στοιχηματίζει σε μια πιο σπορ εμπειρία με την ηλεκτρική Macan. Η Audi επιδιώκει μια ισορροπία μεταξύ τεχνολογίας και οικογενειακής γοητείας με το Q6 e-tron. Η BMW ετοιμάζει μια νέα αρχιτεκτονική
με μια έντονα ψηφιακή φιλοσοφία. Η Mercedes, από την άλλη πλευρά, φαίνεται να επικεντρώνεται σε έναν συνδυασμό μεγάλης αυτονομίας, εσωτερικής πολυτέλειας, επαρκούς ισχύος και μιας ισχυρότερης οπτικής ταυτότητας. Δεν προσπαθεί να κερδίσει ούτε μία μάχη. Προσπαθεί να φαίνεται πιο ολοκληρωμένη. Η ηλεκτρική αρχιτεκτονική επιτρέπει μια πιο αποτελεσματική εσωτερική διάταξη. Χωρίς να βασίζεται σε έναν παραδοσιακό κινητήρα καύσης, ο χώρος μπορεί να οργανωθεί διαφορετικά. Η καμπίνα αποκτά ευρυχωρία, το πάτωμα γίνεται πιο επίπεδο και η συνολική αίσθηση βελτιώνεται για τους επιβάτες. Σε ένα πολυτελές οικογενειακό SUV, αυτή η λεπτομέρεια έχει την ίδια σημασία με την ισχύ. Ένας αγοραστής σε αυτήν την κατηγορία δεν θέλει μόνο επιτάχυνση. Θέλει να ταξιδεύει άνετα, να μεταφέρει αποσκευές, να μεταφέρει επιβάτες και να νιώθει ότι το αυτοκίνητο ανταποκρίνεται καλά στην πόλη, στον αυτοκινητόδρομο και σε μεγάλα ταξίδια. Ο εξωτερικός σχεδιασμός συνδυάζει δύο ανάγκες. Από τη μία πλευρά πρέπει να διατηρεί την άμεση αναγνώριση μιας GLC. Από την άλλη πλευρά πρέπει να φαίνεται πιο μοντέρνο από το μοντέλο με κινητήρα εσωτερικής καύσης. Η Mercedes χρησιμοποιεί μια κλειστή ή μερικώς ανασχεδιασμένη μπροστινή μάσκα, πιο περίτεχνες υπογραφές φωτισμού και απαλές αναλογίες για τη βελτίωση της αεροδυναμικής. Στα ηλεκτρικά οχήματα, κάθε λεπτομέρεια του σχήματος επηρεάζει την απόδοση. Ένα ψηλό βαρύ SUV πρέπει να δουλέψει πολύ πιο σκληρά από ένα σεντάν για να μειώσει την αντίσταση του αέρα. Γι' αυτό και οι γραμμές οροφής, οι προφυλακτήρες, οι ζάντες και οι εισαγωγές αέρα εξυπηρετούν έναν πραγματικό σκοπό. Το εσωτερικό ακολουθεί την ψηφιακή στρατηγική της μάρκας. Μεγάλες οθόνες, προηγμένα γραφικά, ατμοσφαιρικός φωτισμός, έξυπνα χειριστήρια και βαθύτερη ενσωμάτωση του λειτουργικού συστήματος της Mercedes μετατρέπουν την καμπίνα σε ένα τεχνολογικό καταφύγιο. Αλλά η πρόκληση για την ηλεκτρική GLC είναι να αποτρέψει αυτή την τεχνολογία από το να είναι κρύα. Η Mercedes πρέπει να διαφοροποιηθεί από τις μάρκες που επιλέγουν μινιμαλιστικούς, σχεδόν άδειους εσωτερικούς χώρους. Η παράδοσή της απαιτεί υλικά, υφή, φωτισμό, ακουστική άνεση και αίσθηση απτικής ποιότητας. Το λογισμικό βρίσκεται στο επίκεντρο. Με το MB.OS, η Mercedes θέλει τα ηλεκτρικά της αυτοκίνητα να λειτουργούν ως αναβαθμίσιμες πλατφόρμες. Η πλοήγηση με προγραμματισμό φόρτισης, η διαχείριση μπαταρίας, η πιο έξυπνη φωνητική βοηθή, η ενσωμάτωση με ψηφιακές υπηρεσίες και οι λειτουργίες υποβοήθησης οδηγού αποτελούν όλα μέρος της ίδιας αρχιτεκτονικής. Ο στόχος είναι ο οδηγός να αντιλαμβάνεται το ηλεκτρικό αυτοκίνητο όχι ως μια μηχανή που απαιτεί συνεχείς υπολογισμούς, αλλά ως ένα σύστημα που οργανώνει αυτόματα το ταξίδι. Αυτό το σημείο θα μπορούσε να είναι ο καθοριστικός παράγοντας σε σύγκριση με πολλούς ανταγωνιστές. Ένα πολυτελές ηλεκτρικό αυτοκίνητο δεν αξιολογείται μόνο με βάση τις τεχνικές του προδιαγραφές. Αξιολογείται επίσης με βάση την ολοκληρωμένη εμπειρία. Πώς υπολογίζει μια διαδρομή, πού προτείνει φόρτιση, πόσο γρήγορα προθερμαίνει την μπαταρία, πώς διαχειρίζεται την κατανάλωση, ποιες πληροφορίες εμφανίζει και πώς μειώνει το άγχος του οδηγού κατά τη διάρκεια ενός μεγάλου ταξιδιού. Η Mercedes προσπαθεί να κάνει αυτή τη διαδικασία μια απρόσκοπτη, σχεδόν αόρατη εμπειρία. Η ισχύς είναι επίσης μέρος του μηνύματος. Οι εκδόσεις με διπλό κινητήρα και τετρακίνηση προσφέρουν συναρπαστική επιτάχυνση, με την άμεση παροχή ισχύος που χαρακτηρίζει τα ηλεκτρικά οχήματα. Για ένα οικογενειακό SUV, αυτό μεταφράζεται σε σίγουρες προσπεράσεις, γρήγορη απόκριση κατά τη συγχώνευση και μια συνεχή αίσθηση δύναμης. Στην κορυφή, οι μελλοντικές εκδόσεις AMG θα μπορούσαν να οδηγήσουν την ηλεκτρική GLC σε πολύ πιο επιθετικό έδαφος, με επιδόσεις ικανές να ανταγωνιστούν τα καθαρά σπορ αυτοκίνητα. Αυτή η πιθανή ηλεκτρική GLC AMG θα ήταν ιδιαίτερα σημαντική επειδή θα επαναπροσδιόριζε την κατηγορία. Για χρόνια, ένα σπορ SUV ήταν μια αποδεκτή αντίφαση. Ψηλό, βαρύ, πολυτελές, αλλά με έναν τεράστιο κινητήρα για να αντισταθμίσει. Η ηλεκτροκίνηση αλλάζει αυτή τη φόρμουλα. Οι ηλεκτρικοί κινητήρες παρέχουν άμεση ροπή, επιτρέπουν την εξαιρετικά ακριβή κατανομή ροπής και μπορούν να μετατρέψουν ένα βαρύ όχημα σε μια εκπληκτικά γρήγορη μηχανή.
Η Mercedes γνωρίζει ότι η AMG πρέπει να αποδείξει ότι η ταυτότητά της μπορεί να επιβιώσει χωρίς να βασίζεται αποκλειστικά στον ήχο ενός V8. Στην αγορά, η ηλεκτρική GLC φτάνει με ένα στρατηγικό πλεονέκτημα. Το όνομα GLC είναι ήδη καθιερωμένο. Η Mercedes δεν χρειάζεται να εκπαιδεύσει τον αγοραστή από την αρχή. Το κοινό είναι εξοικειωμένο με το μοντέλο, κατανοεί τη θέση του στην γκάμα και το συνδέει με ένα μείγμα πολυτέλειας, λογικού μεγέθους και οικογενειακής χρήσης. Η μετατροπή αυτού του ονόματος σε μια ισχυρή ηλεκτρική προσφορά μπορεί να επιταχύνει την υιοθέτηση πολύ πιο αποτελεσματικά από την κυκλοφορία ενός εντελώς νέου ονόματος. Η ηλεκτρική Mercedes-Benz CLA μπορεί να φαίνεται, με την πρώτη ματιά, λιγότερο επιβλητική από μια S-Class, λιγότερο αποκλειστική από μια Maybach και λιγότερο εντυπωσιακή από μια AMG 1000 ύπων. Ωστόσο, στο πλαίσιο της στρατηγικής της Mercedes, θα μπορούσε να είναι το πιο σημαντικό μοντέλο από όλα. Ο λόγος είναι απλός. Η CLA στοχεύει σε ένα πολύ ευρύτερο κοινό. Είναι το αυτοκίνητο που μπορεί να φέρει τη νέα γενιά τεχνολογίας της μάρκας σε αγοραστές που δεν βρίσκονται στην κατηγορία τιμών μιας πολυτελή λιμουζίνας ή ενός extreme sports car. Η κατηγορία στην οποία εισέρχεται η CLA είναι μία από τις πιο ανταγωνιστικές στον κλάδο. Είναι γεμάτη με premium compact sedan, ηλεκτρικά οχήματα μεγάλου όγκου, εκδόσεις entry-level πολυτελών μαρκών και τεχνολογικά καταρτισμένα μοντέλα που επιδιώκουν να προσελκύσουν νεότερους αγοραστές. Ο πελάτης που κοιτάζει μια CLA μπορεί επίσης να κοιτάζει ένα Tesla Model 3, μια BMW σειρά 3, μια BMW i4, ένα Audi i4, ένα Audi i5. Είναι ένας ενημερωμένος, απαιτητικός αγοραστής, ιδιαίτερα ευαίσθητος στη σχέση μεταξύ τιμής, αυτονομίας, σχεδιασμού και λογισμικού. Η Mercedes χρειαζόταν η ηλεκτρική CLA να είναι κάτι περισσότερο από ένα απλό ελκυστικό σεντάν. Έπρεπε να αποτελεί επίδειξη αποδοτικότητας. Γι' αυτό και η αυτονομία έγινε το βασικό μέτρο. Με αριθμούς περίπου 790 χιλιόμετρων στον κύκλο WLTP για τις πιο αποδοτικές εκδόσεις της, η CLA βρίσκεται σε πολύ ισχυρή θέση έναντι των αντιπάλων που κυριαρχούν στη συζήτηση για τα ηλεκτρικά οχήματα εδώ και χρόνια. Η αυτονομία δεν είναι πλέον αμυντικό επιχείρημα, γίνεται άμεση επίθεση. Αυτός ο αριθμός έχει πρακτικές επιπτώσεις. Ένα premium compact αυτοκίνητο με σχεδόν 800 χιλιόμετρα πιστοποιημένης αυτονομίας αλλάζει την αντίληψη για την ηλεκτρική οδήγηση. Σας επιτρέπει να φανταστείτε μεγάλα ταξίδια με λιγότερες στάσεις, μειώνει την καθημερινή εξάρτηση από τον φορτιστή και φέρνει την εμπειρία πιο κοντά στην παραδοσιακή άνεση ενός αποδοτικού οχήματος με κινητήρα καύσης. Για πολλούς αγοραστές, αυτό το ψυχολογικό άλμα μπορεί να είναι πιο σημαντικό από την ισχύ. Η ηλεκτρική ενέργεια γίνεται λιγότερο πειραματική και πιο συνηθισμένη. Το τεχνικό κλειδί βρίσκεται σε μια πλατφόρμα σχεδιασμένη για απόδοση. Η Mercedes συνδυάζει μια μπαταρία υψηλής χωρητικότητας, μια προηγμένη ηλεκτρική αρχιτεκτονική, εκλεπτισμένη αεροδυναμική και ένα κυβότιο ταχυτήτων 2 ταχυτήτων σε ορισμένες εκδόσεις. Αυτή η τελευταία λύση είναι ιδιαίτερα ενδιαφέρουσα επειδή πολλά ηλεκτρικά οχήματα χρησιμοποιούν μόνο μία ταχύτητα. Η δεύτερη ταχύτητα βελτιώνει την απόδοση σε ταχύτητες αυτοκινητόδρομου και διατηρεί καλύτερα την απόδοση σε διαφορετικά εύρη οδήγησης. Σε ένα σεντάν σχεδιασμένο για μεγάλα ταξίδια, αυτή η λεπτομέρεια μπορεί να κάνει πραγματική διαφορά. Η δυνατότητα γρήγορης φόρτισης είναι ένα άλλο κρίσιμο σημείο. Η ανάκτηση εκατοντάδων χιλιόμετρων σε λίγα μόνο λεπτά μεταμορφώνει τη σχέση του χρήστη με το αυτοκίνητο. Οι στάσεις φόρτισης δεν μοιάζουν πλέον με μεγάλη διακοπή, αλλά αρχίζουν να μοιάζουν με μια κανονική παύση στο ταξίδι. Η Mercedes κατανοεί ότι η ηλεκτρική μάχη δεν κερδίζεται μόνο με μεγάλες μπαταρίες. Εποφελείται επίσης από τη μείωση του χρόνου διακοπής λειτουργίας. Η υπόσχεση φόρτισης σε πολύ υψηλά επίπεδα ισχύως καθιστά την CLA μια πιο σοβαρή εναλλακτική λύση για όσους εξακολουθούν να διστάζουν να χρησιμοποιήσουν ηλεκτρικά οχήματα για μεγάλα ταξίδια. Αλλά η CLA δεν είναι απλώς μια αποδοτική μπαταρία σε τροχούς. Η σημασία της έγκυται και στο λογισμικό της. Αυτό το μοντέλο χρησιμεύει ως μία από τις πρώτες σημαντικές παρουσιάσεις του MB.OS,
του λειτουργικού συστήματος της Mercedes. Αυτό σημαίνει ότι το αυτοκίνητο δεν βασίζεται αποκλειστικά σε μια συλλογή ξεχωριστών λειτουργιών, αλλά μάλλον σε μια ψηφιακή αρχιτεκτονική ενσωματωμένη από την αρχή. Η πλοήγηση, η ψυχαγωγία, ο φωνητικός βοηθός, ο προγραμματισμός φόρτισης, οι απομακρυσμένες ενημερώσεις και οι συνδεδεμένες υπηρεσίες αρθρώνονται όλα μέσα σε ένα ενιαίο οικοσύστημα. Η ενσωμάτωση με την τεχνητή νοημοσύνη ενισχύει αυτήν την ιδέα. Η Mercedes στοχεύει στο αυτοκίνητο να κατανοεί καλύτερα τις εντολές, να προβλέπει τις ανάγκες και να προσφέρει μια πιο φυσική αλληλεπίδραση. Στο παρελθόν, τα φωνητικά συστήματα του αυτοκινήτου έτειναν να είναι άκαμπτα, αργά και περιορισμένα. Η νέα γενιά στοχεύει σε ομαλότερες συνομιλίες, πιο προσαρμοσμένες στα συμφραζόμενα απαντήσεις και μια εμπειρία πιο κοντά σε αυτή ενός σύγχρονου ψηφιακού βοηθού. Το αυτοκίνητο δεν είναι πλέον μια κλειστή συσκευή, αλλά μάλλον μια συνεχώς εξελισσόμενη τεχνολογική πλατφόρμα. Αυτό έχει τεράστιες επιπτώσεις στην αγορά. Η Tesla έχτισε μεγάλο μέρος του πλεονεκτήματός της στο λογισμικό, τις ενημερώσεις και την ψηφιακή απλότητα. Πολλοί παραδοσιακοί κατασκευαστές χρειάστηκαν χρόνια για να ανταποκριθούν πιστικά. Με την CLA, η Mercedes προσπαθεί να αποδείξει ότι μπορεί να ανταγωνιστεί σε αυτό το τμήμα της αγοράς χωρίς να θυσιάσει την πολυτέλεια, την ποιότητα του εσωτερικού και την ταυτότητα της μάρκας. Αποτελεί άμεση απάντηση στην αντίληψη ότι οι καταξιωμένοι κατασκευαστές ξέρουν πώς να κατασκευάζουν αυτοκίνητα, αλλά όχι λογισμικό. Ο εξωτερικός σχεδιασμός διατηρεί την σιλουέτα τύπου κουπέ που χαρακτηρίζει την CLA. Η κεκλειμένη γραμμή οροφής, το χαμηλό προφίλ και η προσεκτικά κατασκευασμένη αεροδυναμική της προσδίδουν μια πιο συναισθηματική εικόνα από ένα συμβατικό σεντάν. Αυτή η φόρμουλα ήταν πάντα μέρος της γοητείας του μοντέλου. Η CLA ιστορικά δεν έχει παρουσιαστεί ως η πιο ορθολογική Mercedes, αλλά μάλλον ως σημείο εισόδου στη μάρκα με μια πιο φιλόδοξη αισθητική. Στην ηλεκτρική της έκδοση, αυτή η ταυτότητα γίνεται ακόμη πιο σημαντική, καθώς τη διαφοροποιεί από τους πιο μινιμαλιστικούς ή γενικούς ανταγωνιστές της. Το εσωτερικό αναζητά ένα σύνθετο μείγμα. Πρέπει να δίνει μια αίσθηση premium, τεχνολογικής και νεανικής ταυτόχρονα. Οι οθόνες κυριαρχούν στην εμπειρία, αλλά η Mercedes προσπαθεί να τις περιβάλλει σε μια καμπίνα με ατμοσφαιρικό φωτισμό, υλικά υψηλής ποιότητας και μια πιο εκλεπτισμένη παρουσίαση. Ο αγοραστής της CLA δεν περιμένει την πολυτέλεια μιας S-Class, αλλά περιμένει να νιώσει σαν να έχει μπει σε μια Mercedes. Αυτή η αίσθηση χτίζεται με λεπτομέρειες, την αίσθηση των χειριστηρίων, την ποιότητα των καθισμάτων, την ηχομόνωση, τα γραφικά, την εφαρμογή και το φινίρισμα και τη συνολική σχεδίαση. Η αποδοτικότητα μπορεί επίσης να έχει βαθύ εμπορικό αντίκτυπο. Σε πολλές αγορές, τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα εξακολουθούν να εξαρτώνται από κίνητρα, υποδομές και την αντίληψη του κοινού. Ένα premium compact μοντέλο με εξαιρετική αυτονομία και γρήγορη φόρτιση μπορεί να κερδίσει τους αγοραστές που περίμεναν μια πιο ώριμη προσφορά. Δεν είναι ένα πειραματικό αυτοκίνητο πρώτης γενιάς. Είναι ένα πιο εκλεπτισμένο δεύτερο στάδιο, όπου η τεχνολογία αρχίζει να αισθάνεται έτοιμη για μαζική υιοθέτηση. Σε σύγκριση με το Tesla Model 3, η CLA προσφέρει μια εναλλακτική λύση με γερμανική ταυτότητα, μεγαλύτερη αίσθηση πολυτέλειας και μια πολύ επιθετική στρατηγική αυτονομίας. Σε σύγκριση με το BMW i4, μπορεί να παρουσιαστεί ως μια πιο σύγχρονη επιλογή όσον αφορά την αρχιτεκτονική. Σε σύγκριση με την Audi, μπορεί να είναι μπροστά σε λογισμικό και απόδοση. Σε σύγκριση με τους Κινέζους κατασκευαστές, η Mercedes διατηρεί το βάρος μιας ιστορικής μάρκας και ενός κύρους παγκόσμιου δικτύου. Αυτός ο συνδυασμός την καθιστά ιδιαίτερα επικίνδυνη. Η CLA εξυπηρετεί επίσης μια λειτουργία εικόνας για τους νεότερους αγοραστές. Η Mercedes πρέπει να προσελκύσει νέες γενιές χωρίς να μειώσει τη φήμη της. Ο κίνδυνος για πολλές παραδοσιακές μάρκες συνδέεται με τους μεγαλύτερους σε ηλικία αγοραστές, ενώ η Tesla, NIO, BYD, Xiaomi ή Polestar εχμαλωτίζουν την τεχνολογική φαντασία. Η CLA επιδιώκει να αποφύγει αυτή τη μετατόπιση.
Είναι μια πιο προσιτή, ψηφιακή, αποτελεσματική και οπτικά ελκυστική Mercedes. Μια πύλη προς την ηλεκτρική πολυτέλεια. Η Mercedes AMG GT XX είναι το πιο ριζοσπαστικό μοντέλο σε αυτή την επίθεση. Αν η S-Class αντιπροσωπεύει την παραδοσιακή πολυτέλεια που μεταφέρεται στο μέλλον, η Maybach SL680 συμβολίζει τη συναισθηματική αποκλειστικότητα, η ηλεκτρική GLC επιδιώκει να κυριαρχήσει στην κατηγορία των Premium SUV και η ηλεκτρική CLA στοχεύει στην τεχνολογική υπεροχή. Η AMG GT XX εκπληρώνει μια διαφορετική λειτουργία. Είναι μια επίδειξη δύναμης. Η Mercedes τη χρησιμοποιεί για να στείλει ένα σαφές μήνυμα. Η AMG μπορεί επίσης να επιβιώσει, να εξελιχθεί και να κυριαρχήσει στην ηλεκτρική εποχή. Για δεκαετίες, η AMG έχτιζε την ταυτότητά της σε ισχυρούς κινητήρες καύσης, ένα βαθύ βρυχυθμό, άγρια επιτάχυνση και μια πολύ άμεση μηχανική αίσθηση. Ο Twin Turbo V8 έγινε μια συναισθηματική υπογραφή. Για πολλούς λάτρεις, η AMG δεν ήταν απλώς ένα σπορ τμήμα. Ήταν ένας τρόπος κατανόησης του αυτοκινήτου, ελεγχόμενη υπερβολή, γερμανική μηχανική και ένας βάναυσος χαρακτήρας. Η ηλεκτροκίνηση άσκησε πίεση σε αυτήν την ταυτότητα, επειδή ένας ηλεκτροκινητήρας μπορεί να είναι πολύ γρήγορος, αλλά μπορεί επίσης να δίνει την αίσθηση ησυχίας, καθαριότητας και απόμακρου. Η GT XX φαίνεται να απαντά ακριβώς σε αυτό το ερώτημα. Η Mercedes δεν προσπαθεί να κερδίσει την αγορά με ένα διακριτικό ηλεκτρικό όχημα. Παρουσιάζει ένα μηχάνημα ακραίων αριθμών, που αναπτύχθηκε ως προεπισκόπηση μιας νέας οικογένειας αυτοκινήτων υψηλών επιδόσεων. Η ηλεκτρική αρχιτεκτονική του, οι κινητήρες αξονικής ροής, το σύστημα ψήξης και η δυνατότητα εξαιρετικά γρήγορης φόρτισης αποδεικνύουν ότι η AMG δεν θέλει να περιοριστεί στην παραγωγή σπορ εκδόσεων συνηθισμένων ηλεκτρικών αυτοκινήτων. Θέλει να θέσει ένα νέο σημείο αναφοράς. Το πιο εντυπωσιακό στοιχείο είναι η ισχύς. Η ιδέα ξεπερνά τους 1.300 ύπους που παράγονται από 3 ηλεκτροκινητήρες αξονικής ροής που αναπτύχθηκαν με τεχνολογία από την YASA, μια εταιρεία που ενσωματώνεται στον όμιλο Mercedes. Αυτός ο τύπος κινητήρα έχει πολύ υψηλή αναλογία, ισχύος προς βάρος, συμπαγή δομή και παροχή ενέργειας ικανή να διατηρεί ακραίες επιδόσεις. Σε ένα ηλεκτρικό σπορ αυτοκίνητο, αυτό επιτρέπει στοιχεία που μόλις πριν από λίγα χρόνια φαινόταν να προορίζονται για αγωνιστικά πρωτότυπα ή supercars πολύ περιορισμένης παραγωγής. Η κατανομή του κινητήρα είναι επίσης σημαντική. Ένας κινητήρας στον μπροστινό άξονα και 2 στον πίσω άξονα επιτρέπουν απίστευτα ακριβή διαχείριση της πρόσφυσης. Αντί να βασίζεται αποκλειστικά σε μηχανικά διαφορικά, το αυτοκίνητο μπορεί να κατανέμει άμεσα τη ροπή μεταξύ των τροχών. Αυτό ανοίγει την πόρτα σε εξαιρετικά προηγμένη δυναμική οδήγησης, με δυνατότητα προσαρμογής της απόκρισης στις στροφές, βελτίωσης της εξόδου από τη στροφή και διατήρησης της σταθερότητας ακόμη και σε παράλογα υψηλά επίπεδα ισχύος. Η επιτάχυνση είναι στην επικράτεια των supercar. Η υπέρβαση του φράγματος των 3 δευτερολέπτων από 0 έως 100 km/h δεν αποτελεί πλέον έκπληξη στα ηλεκτρικά οχήματα υψηλής τεχνολογίας, αλλά το να το κάνεις αυτό με μια αρχιτεκτονική σχεδιασμένη να διατηρεί την ταχύτητα, τη γρήγορη φόρτιση και την εντατική χρήση αλλάζει τα δεδομένα. Πολλά ηλεκτρικά οχήματα μπορούν να επιταχύνουν βία μία φορά. Η πραγματική πρόκληση είναι η επανάληψη αυτής της επιτάχυνσης, η διατήρηση της απόδοσης στην πίστα, ο έλεγχος της θερμοκρασίας και η αποτροπή της απώλειας ισχύως της μπαταρίας μετά από αρκετά λεπτά έντονης χρήσης. Εδώ έρχεται στο προσκήνιο ένα από τα βασικά χαρακτηριστικά του GT XX, η θερμική διαχείριση. Στα ηλεκτρικά αυτοκίνητα υψηλής απόδοσης, η θερμότητα είναι ο κύριος εχθρός. Οι κινητήρες, οι μετατροπείς και οι μπαταρίες παράγουν υψηλές θερμοκρασίες όταν απαιτείται υψηλή ισχύς. Εάν το σύστημα δεν μπορεί να διαχύσει αυτή τη θερμότητα, το όχημα μειώνει την απόδοση για να προστατεύσει τα εξαρτήματά του. Η Mercedes AMG εργάζεται πάνω σε προηγμένη ψήξη για να επιτρέψει στο αυτοκίνητο να διατηρεί την απόδοσή του για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα. Με άλλα λόγια, ο στόχος δεν είναι απλώς να είναι γρήγορο στα χαρτιά,
αλλά να αντέχει στην τιμωρία της ακραίας οδήγησης. Η μπαταρία αποτελεί επίσης μέρος αυτής της φιλοσοφίας. Η Mercedes δεν τη βλέπει απλώς ως μια συσκευή αποθήκευσης ενέργειας, αλλά ως ένα δομικό στοιχείο της απόδοσης. Πρέπει να παρέχει πολύ υψηλή ισχύ, να αντέχει σε μαζικές επαναφορτίσεις και να παραμένει εντός ασφαλούς θερμικής εμβέλειας. Η υπόσχεση ανάκτησης περίπου 400 χιλιόμετρων αυτονομίας σε λίγα μόνο λεπτά επαναπροσδιορίζει την εμπειρία ενός σπορ ηλεκτρικού οχήματος. Εάν ένα αυτοκίνητο με πάνω από 1.300 ύπους μπορεί να φορτίσει σχεδόν τόσο γρήγορα όσο το γέμισμα ενός ρεζερβουάρ κατά τη διάρκεια μιας σύντομης στάσης, πολλές παραδοσιακές αντιρρήσεις κατά των ηλεκτρικών οχημάτων υψηλής απόδοσης αρχίζουν να χάνουν τη δύναμή τους. Η αρχιτεκτονική των 800 βολτ, σε συνδυασμό με την εξαιρετικά υψηλή ισχύ φόρτισης, τοποθετεί το GTX-X σε μια διαφορετική διάσταση. Τα περισσότερα σύγχρονα ηλεκτρικά οχήματα εξακολουθούν να φορτίζουν με πολύ χαμηλότερες ταχύτητες. Ακόμη και τα μοντέλα υψηλής τεχνολογίας χρειάζονται περισσότερο χρόνο για να ανακτήσουν μια σημαντική αυτονομία. Η Mercedes-AMG παρουσιάζει ένα όραμα όπου οι στάσεις φόρτισης πάβουν να αποτελούν στρατηγικό περιορισμό. Σε μεγάλα ταξίδια, κατά τη διάρκεια σπορ οδήγησης ή στην καθημερινή χρήση, αυτή η ταχύτητα μπορεί να αλλάξει εντελώς την αντίληψη του αυτοκινήτου. Ο εξωτερικός σχεδιασμός παίζει εξίσου σημαντικό ρόλο. Το GTX δεν προσπαθεί να μοιάζει με ένα γενικό ηλεκτρικό όχημα. Το χαμηλό, μειώδες και αεροδυναμικό αμάξωμά του προβάλλει μια εικόνα ταχύτητας ακόμα και όταν είναι σταματημένο. Η γραμμή της οροφής έχει επιθετική κλίση, το πίσω μέρος υιοθετεί μια πλατιά και δυναμική παρουσία και ο φωτισμός σε σχήμα τριάκτινου αστεριού δημιουργεί μια άμεσα αναγνωρίσιμη οπτική υπογραφή. Η Mercedes χρησιμοποιεί το design ως τρόπο να δηλώσει ότι τα ηλεκτρικά σπορ αυτοκίνητά της θα έχουν τη δική τους ξεχωριστή ταυτότητα. Αυτό το σημείο είναι ουσιώδες για την AMG. Πολλές νέες μάρκες ηλεκτρικών οχημάτων διαθέτουν τεράστια μεγέθη, αλλά δεν έχουν συναισθηματική κληρονομιά. Η Mercedes έχει το αντίθετο πρόβλημα. Διαθέτει μια ισχυρή ιστορία, αλλά πρέπει να αποφύγει να παγιδευτεί από την νοσταλγία. Η GTX-X επιχειρεί να επιλύσει αυτή την ένταση. Δεν μιμείται το παρελθόν, αλλά ούτε παρουσιάζεται ως μια ανώνυμη μηχανή. Παίρνει στοιχεία της παράδοσης της AMG, όπως η οπτική επιθετικότητα και η αχαλήνωτη απόδοση, και τα μεταφράζει σε μια ηλεκτρική γλώσσα. Οι συγκρίσεις με Lamborghini, Porsche και BMW προκύπτουν φυσικά. Η Lamborghini μετέτρεψε την Urus σε εμπορικό φαινόμενο, συνδυάζοντας SUV, ισχύ και κύρος. Η Porsche προχωρά με ολοένα και πιο ικανά ηλεκτρικά σπορ αυτοκίνητα. Η BMW M εξερευνά τη δική της υβριδική και ηλεκτρική πορεία. Αλλά η Mercedes-AMG φαίνεται να στοχεύει σε μεγαλύτερη κλίμακα με την GTX-X. Δεν αρκείται στον ανταγωνισμό ενός μόνο μοντέλου. Θέλει να κατασκευάσει μια αρχιτεκτονική που μπορεί να τροφοδοτήσει πολλά οχήματα, σεντάν, κούπ, SUV και μελλοντικά μηχανήματα υψηλών επιδόσεων. Αυτή είναι η πραγματική απειλή για τον ανταγωνισμό. Ένα ακραίο πρωτότυπο μπορεί να εντυπωσιάσει για μερικούς μήνες και μετά να εξαφανιστεί. Μια ολόκληρη πλατφόρμα μπορεί να αλλάξει σε μια δεκαετία. Η Mercedes δεν παρουσιάζει απλώς ένα φανταχτερό αυτοκίνητο για να δημιουργήσει πρωτοσέλιδα. Αποκαλύπτει την τεχνική βάση μιας νέας γενιάς AMG. Εάν αυτή η τεχνολογία φτάσει στην παραγωγή με ένα σημαντικό μέρος των υποσχέσεών της άθικτο, οι ανταγωνιστές θα πρέπει να απαντήσουν με κάτι περισσότερο από απλές αισθητικές αναβαθμίσεις ή πιο ισχυρές εκδόσεις υπαρχουσών πλατφορμών. Το GTX-X επαναπροσδιορίζει επίσης την έννοια ενός οικογενειακού αυτοκινήτου υψηλών επιδόσεων. Η Mercedes έχει αφήσει να εννοηθεί ότι αυτή η αρχιτεκτονική δεν θα περιοριστεί σε μία μόνο μορφή. Η πιθανότητα ενός ηλεκτρικού SUV AMG με προδιαγραφές κοντά σε αυτές του πρωτότυπου ανοίγει ένα εντελώς νέο σενάριο. Ένα όχημα με 4 θέσεις, χώρο αποσκευών, πολυτελή τεχνολογία και ισχύ supercar διαταράσει την παραδοσιακή ιεραρχία της αγοράς. Προηγουμένως, οι αγοραστές έπρεπε να επιλέξουν μεταξύ πρακτικότητας και ακραίων επιδόσεων. Η ηλεκτροκίνηση
Επιτρέπει τον συνδυασμό και των δύο κόσμων, με τρόπο που οι κινητήρες καύσης δύσκολα θα μπορούσαν να επιτύχουν. Εάν το τελικό μοντέλο παραγωγής διατηρήσει πολλά από αυτά που παρουσίαζε το πρωτότυπο, η Mercedes-AMG θα μπορούσε να εισέλθει στην ηλεκτρική εποχή με απροσδόκητη εξουσία. Η Lamborghini θα πρέπει να υπερασπιστεί τη συναισθηματική της γοητεία. Η Porsche θα πρέπει να διατηρήσει τη φήμη της για την αθλητική μηχανική. Η BMW M θα πρέπει να αποδείξει ότι μπορεί να φτάσει σε αυτό το επίπεδο ισχύως και πολυπλοκότητας. Και οι νέοι κατασκευαστές ηλεκτρικών αυτοκινήτων θα πρέπει να ανταγωνιστούν μια μάρκα που όχι μόνο διαθέτει τεχνολογία, αλλά και ιστορία. Σε αυτόν τον συνδυασμό βρίσκεται η πραγματική δύναμη του GTXX. Είναι ταυτόχρονα μέλλον και κληρονομιά. Είναι μια μηχανή που κοιτάζει προς την επόμενη δεκαετία, αλλά φέρει το βάρος ενός τμήματος που για χρόνια έδειχνε στον κόσμο πώς θα μπορούσε να νιώθει μια Mercedes όταν έχανε την ψυχραιμία της. Η διαφορά είναι ότι τώρα αυτή η οργή δεν προέρχεται πλέον από ένα V8. Προκύπτει από μια ηλεκτρική αρχιτεκτονική σχεδιασμένη να μετατρέπει τη σιωπή σε απειλή.